Οι πόντιοι Έλληνες στη Μόσχα και την Αγία Πετρούπολη. Οι πόντιοι Έλληνες που ζούσαν και ζουν στη Μόσχα και την Αγία Πετρούπολη εντάχθηκαν στην αστική ζωή των δύο μεγάλων ρωσικών μητροπόλεων, ιδιαίτερα κατά τη Σοβιετική περίοδο. Στη Μόσχα ασχολούνταν με επαγγέλματα όπως δάσκαλοι, γιατροί, μηχανικοί, ακαδημαϊκοί και υπάλληλοι σε πανεπιστήμια, νοσοκομεία και εμπορικές δραστηριότητες. Στην Αγία Πετρούπολη, τότε Λένινγκραντ, πολλοί εργάστηκαν στα ναυπηγεία, σε τεχνικές ειδικότητες, εκπαίδευση, ιατρική και διοικητικές θέσεις. Πολλοί από αυτούς προέρχονταν από τον Κάφκασο, δηλαδή από το Σουχούμι, την Τσάλκα και από άλλες περιοχές ή αλλού. Σήμερα, οι πόντιοι στις δύο πόλεις διατηρούν την ταυτότητά τους μέσα από ενεργούς ελληνικούς συλλόγους, που περιλαμβάνουν μεγάλο αριθμό ποντίων. Στη Μόσχα υπάρχει ένας κύριος σύλλογος, το Σύλλογος Ελλήνων Μόσχας, που είναι πολύ δραστήριος και οργανώνει εκδηλώσεις μνήμης, μαθήματα ποντιακής λύρας, χορούς και πολιτιστικές βραδιές. Στην Αγία Πετρούπολη υπάρχουν δύο κύριοι σύλλογοι, η Ελληνική Κοινότητα Αγίας Πετρούπολης και η Πετρόπολης, που διοργανώνουν ποντιακούς χορούς, εκδηλώσεις και μαθήματα ελληνικών κάθετος ποντιακών παραδόσεων.